Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς το ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και σήμερα ήρθε η ώρα επιτέλους για το FNAF 2. Λοιπόν, σε αυτό το επεισόδιο πάντα το intro μου φυσικά έτσι θα είναι. Μόνο και μόνο επειδή πάντα γίνεται μια βλάβη στο record που κάνω και μου διαγράφει το record. Γι' αυτό τώρα θα είμαι μέσα από τις 3 η ώρα και το intro μου το κάνω έτσι. Τελικά πριν δεν έφταιγα εγώ, έφταιγε το record. Λοιπόν, πάμε στο βίντεο. Θα σας βάλω και μια χαλαρωτική μουσικούλα. Νομίζω, βασικά όπως και πριν, την ίδια μουσικούλα και την τελευταία φορά θα βάλω. Δεν είναι μεγάλο το βίντεο, ελπίζω να σας αρέσει πάντως. Ωχ, ο Μπόνι λείπει. Λάθος, 8 η Μπόνι, εδώ ούτε. Νάτος. Πρέπει να φτιάξουμε το μουζικό. Ωχ, και η Τσίκα κουνήθηκε. Ο Φρέντι ακόμα εδώ. Να το τα παλιά animatronics. Δεν έχει έρθει κάτι εδώ. Ο Φόξι αναρωτιέμαι. Δεν τον έχω δει καθόλου. Τι είναι αυτό που ακούγεται? Πρέπει όταν έρθει μπροστά μας να βάλουμε τη μάσκα γρήγορα. Τι έφυγε? Η Τσίκα πρέπει να τη διώξουμε. Ο Μπόνι εκεί πέρα. Κάπως φεύγει η Τσίκα. Τσίκα φύγε. Ρε φίλε, τι να κάνω τώρα? Λοιπόν, ξέρουμε τι να κάνουμε και είμαστε πιο προετοιμασμένοι αυτή τη φορά. Πρέπει να κάνεις πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Ειδικά αυτό είναι δύσκολο. Θέλω να μάθω πώς είναι το jumpscare. Η Τσίκα. Ο Φόξι όμως πού είναι? Δεν ξέρω, αλλά τουλάχιστον μπορώ να βλέπω για όσο θέλω στις κάμερες. Δεν είναι σαν το FNAF 1. Τελικά είναι πολύ καλύτερο το FNAF 2. Να, ένας Φόξι. Ο κανονικός φαίνεται. Ίσως όταν έρθουν τα animatronics να βάλω τη μάσκα, δεν ξέρω. Αλλά νομίζω μπορώ να πεθάνω από ασφυξία. Λίγο κάμερα.
Ελληνικό διεθνές βίο. Ελπίζω να τα καταφέρουν. Δεν περίμενα πως είναι τόσο δύσκολα την πρώτη νύχτα. Το FNAF 1 στην πρώτη νύχτα ήταν easy. Δεν κουνιόταν σχεδόν κανείς. Απίστευτο. Ωχ, τι έγινε, κουνήθηκε κάποιο animatronic. Ο Bonnie, ναι, εδώ ήρθε. Ναι, όπως πριν. Τι λέτε για ένα ροκ μήπως, για να το δοκιμάσουμε. Κιτσίκα. Είναι κακό πολύ, πάρα πολύ. Όχι πάλι αυτό. Ο Ιτσίκα πάλι καλά είναι εδώ, ο Toy Bon είναι εδώ πέρα, η Toy Chica εδώ. Να ρωτιέμαι πως θα είναι σε κάπως στις νύχτες. Τι, δεν παίζει να είναι εδώ κάτι. Όχι. Γιατί ακούει... Να, γιατί είναι έτοιμος να μπει στον αεραγωγό. Κάποιος περπατάει στον αεραγωγό ή... Είναι τόσο κοντά. Παιδιά, εγώ στην πραγματική ζωή αυτή τώρα θα ήμουν μικρός από μόνος μου. Δεν θα χρειαζόταν να το ανοίξω. Σε έχω πάθει σοκ. Ώστε αυτό πρέπει... ήρθε... αυτόν πρέπει να τον διώξω έτσι. Έχω αρχίσει να απογοητεύομαι επειδή τόση ώρα έχω βάλει πόσες μουσικές και ακόμα να ξεπεράσει η μουσική το βίντεο. Δεν μπορώ όλη την ώρα να ψάχνω για μουσική. Τέλος πάντων, πάμε στο βίντεο. Θα βάλω τώρα κάποια άλλη μουσική. Πώς φεύγει αυτός, θα χάσω όλο μου τον ήχο τώρα, όλη μου την μπαταρία. Είναι μπροστά μου. Είναι 5 η ώρα, σε παρακαλώ παιχνίδι, κάνε μου τη χάρη, τελείωνε να πάει 6. Είναι έτοιμη η Τσίκα να έρθει. Κοιτώ η Τσίκα, λάθος. Πότε στο καλό ήρθε αυτός! Μέχρι πριν λίγο. Ή εγώ είμαι άχρηστος ή το παιχνίδι είναι πολύ δύσκολο. Κι όμως εγώ είμαι πολύ άχρηστος, αλλά δεν το συζητάω. Θα πάμε πάλι. Πάμε παιδιά. Το έχουμε. Ναχ, I'd win. Να χιμούρι σου ρε το η Φρέντι, μια χαρά τα κατάφερα. Άντε. Άμα μπορούσαμε θα φορούσαμε απλά όλη την ώρα τη μάσκα. Αλλά αυτό δεν νομίζω... Ναι, δεν μπορούμε να δούμε τις κάμερες.
Και νομίζω θα γίνεται να πεθάνουμε από ασφυξία. Α, ναι, και το σημαντικότερο αυτό εδώ πέρα. Δεν ξέρω καν τι κάνει εκεί. Τα animatronics. Πού είναι ο Balloon Boy εδώ? Κουνιέται ο Balloon Boy. Δεν πρέπει να είμαι πολύ απορροφημένος στις κάμερες. Τώρα κατάλαβα γιατί έχανα στο FNAF 1. Δεν μπορούσα να βλέπω στη θέλη της κάμερας και τώρα έχω ζεστεί και βλέπω όλη την ώρα τις κάμερες, γι' αυτό έχασα πριν. Και ήταν 5 η ώρα, ήμουνα τόσο κοντά. Νομίζω λίγα δεύτερα ακόμα ήθελε και την πάτησα. Τα toy animatronics νομίζω είναι πιο δυνατά. Στο παιχνίδι πάντως σίγουρα. Γιατί σε όλα τα FNAF πρέπει να έχω έναν μυστηράκι? Δεν ξέρω πολλά για το FNAF 2, μόνο για το FNAF 1 ξέρω πολλά. Το αγαπημένο μου FNAF είναι με τους Phantoms, επειδή εκεί είναι ο αγαπημένος μου, ο Phantoms Realm. Το δεύτερο αγαπημένο μου είναι το FNAF 2 και το τρίτο το FNAF 1. Το FNAF 1 νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, επειδή έτσι έχω δει σε βιντεάκια και δεν είμαι σίγουρος αν είναι αλήθεια ή ψέμα, ο Golden Freddy είναι στο FNAF 1 και εγώ δεν το ήξερα αυτό. Και λένε ότι είναι αυτά που σου πετάγονται οι φάτες όλων όταν παίζεις, ας πούμε. Δεν το έχετε δει αυτό? Νομίζω έχει γίνει σε ένα από τα βιντεάκια. Ή απλά κάνω λάθος, δεν νομίζω να υπάρχει όντως ο Golden Freddy εκεί. Άρα ο Golden Freddy σε ποιος να φύγει άμα δεν υπάρχει? Αλλά δεν είμαι σίγουρος. Καλά, αυτοί δεν έχουν ακούνηση και είναι 3 η ώρα. Μέχρι και στο FNAF 1 δεν έκανα πιο νωρίς βήματα, πραγματικά. Ίσως άμα δεν τα βλέπω πολύ ωραία, λένε να μου κάνουν τη χάρη. Ή άμα δεν τα βλέπω πολύ ώρα, δεν μου θέλω με τις κάμερες και κάθεται έτσι. Το παίρνω πίσω. Σιγά ρε, 3 ωρίτσες είναι μόνο. Δεν θα τα καταφέρω ρε, σωστά? Μάλλον κι όχι. Τρέχει να βγει ακόμα εδώ. Το καπέλο του Φρεντοχή. Δεν μπορώ να το συνηθίσω αυτόν που ανεβάζει στην κάμερα και βλέπει μια φάτσα. Τι πρέπει να κάνω για να αυτό το άρχισαν πάλι αυτά. Ωρε φίλε, είναι τόσο αθλητικός αυτός ο ίδιος, δεν φαντάζεστε πόσο είναι ό,τι ψεκνοδιστικό. Φαντάζεις τώρα να παίζεις FNAF και να ακούγεται αυτός ο ήχος. Είναι στην πραγματική ζωή, δεν είναι
τόσο... Δεν είμαστε καλά. Λένε 5 η ώρα, δεν δέχομαι να χάσω έτσι. Προσπάθειες. Και είναι πολύ λιγότερο κουραστικό από ότι είναι στο κανονικό FNAF. Πραγματικά. Λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο έφτασε και στο τέλος του. Και ήρθε η ώρα να σας Πόρε φίλε, πως θα λέω τόσο χάλια. Να σας αποχαιρετήσω με το νέο outro, με τον Golden Toy Freddy. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε και ένα subscribe αν είστε καινούργοι ή άμα θέλετε και άλλα τέτοια FNAF βιντεάκια. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye. Ήταν για αυτό το βίντεο. Bye. Μην ξεχάσεις, γράψε στα σχόλια emoji πάντα και δίπλα ένα emoji που βγάζει τη γλώσσα του έξω, κανονικό.